σήμερα κάνω ένα βίντεο με την κόλ μου. Θα παίξουμε κρυφτό μέσα στο Brookhaven. Και ναι. Ναι, γεια σας παιδιά, είμαι η Έλενα και η κόλ μου η Μυρτώ. Και σήμερα θα κάνουμε αυτό το βίντεο ναι, για να παίξουμε κρυφτό όπως είπε. Επίσης έχω και ένα κανάλι που θα το βάλει κάτω στην περιγραφή. Αν θέλετε πολύ συχνά να βλέπετε βίντεο μαζί με τη Μυρτώ και εγώ, πείτε κάτω στα σχόλια. Επίσης, άμα θέλετε να ανεβάζω και εγώ βίντεο, πείτε το και αυτό. Οπότε, ποιος ξεκινάει να φυλάει? Ας ξεκινήσεις εσύ για τώρα και μετά. Παιδιά, βάλαμε σπίτια. Βάλαμε παλιά σπίτια επειδή εγώ δεν έχω άλλα Roblox. Ούτε και εγώ όταν πάρω θα παίξουμε. Οπότε καταλάβατε. Και εγώ παιδιά Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πάω. Οκ. Κάτσε να πάω και θα σου πω. Και δεν θα κοιτάμε παιδιά καθόλου από τις κάμερες, να ξέρετε. Παιδιά θα γίνω μικρή. Θα γίνω εγώ μικρή. Κρύψου. Εγώ παιδιά θα γίνω μικρή για να χωρέσω στην κρυψώνα μου. Κρύφτηκα. Παιδιά εγώ δεν θα κοιτάξω καθόλου στην κάμερα. Βλέπετε εσείς παιδιά. Οπότε μίλα και η κόλλη μου τώρα. Θα μιλήσω. Μέχρι να με βρέχομαι. Οκ. Σ' ακούω με το skateboard. Μπρο, έπεσε ένα μάτσι. Λοιπόν. Παναγία μου, τι γίνεται μέσα στο Brookhaven. Ωραία. What's up? Λοιπόν, έρχομαι. Ωραία, την ξέρεις τη μισή κρυψώνα. Στο σπίτι. Άμα σκλέψει, χεστήκαμε. Επίσης θα βάλουμε και το Snapchat μας. Και το Instagram, ό,τι θέλετε από κάτω. Ναι, γράψτε μας στα σχόλια ποιο θέλετε να σας δώσουμε. Εγώ θα γράψω και τα δύο, και τη κόλ μου και το δικό μου το Instagram, μέχρι και το Snapchat. Όλα θα τα γράψω τα ονόματα, να ξέρετε. Μέχρι και το YouTube της. Για μας κάνω. Ναι, παιδιά. Λοιπόν, στο σπίτι μου έψαχνα, δεν σε βρήκα. Κάτσε, αν είσαι έξω μπρο μου, κάτσε να βγω. Δεν ξέρεις την κρυψώνα σου. Ωραία. Έχεις μια κρυψώνα. Μα την Παναγία, δεν ξέρεις την κρυψώνα σου. Όχι, δεν θυμάμαι. Εγώ θα σου δείξω την κρυψώνα. Όχι, μην την δει. Όπα, κάτσε. Όχι εδώ. Πάνε να μας κλέψουν το σπίτι, χεστήκαμε. Μα ακούς κάπου μέσα στο σπίτι σου? Να σου πω, για να με βοηθάς, είναι κρύο εδώ που βρίσκομαι ή ζεστό? Με βλέπεις αυτή τη στιγμή? Ζεστό, παγωμένο είσαι. Με βλέπεις μωρή? Ναι, παγωμένο είσαι. Δεν είσαι κοντά. Ή βασικά να μην με βοηθάς, δεν θα λέμε τίποτα. Καλά, οκ, άκυρο. Αυτό είναι κλειψιά, μα βοηθάς τον άλλον, οπότε ναι. Καλά, δεν πειράζει. Δεν θα με βοηθάς γιατί αυτό είναι ειδική. Οπότε... Μπρο, βρήκα μια τέλεια κρυψώνα εγώ μετά. Ναι, εντάξει. Δεν θα με βοηθήσεις, γιατί θα είναι αδικία μετά. Οπότε οι άλλοι θα λένε αδικία. Για να μπες αυτή την κρυψώνα, μπας και είμαι εκεί. Μπρο, πού είσαι? Πού σκατάγεις πάλι? Ερώτηση, εσύ ποια κρυψώνα βρήκες? Μπες αυτή την κρυψώνα. Και αν είμαι μέσα... Μπρο, εγώ γιατί εμφανίστηκα στη χέστρα? Sorry παιδιά που γελάω. Sorry. Έλα, μπες μόνο στην κρυψώνα. Άι μωρή, τι σου λέω να μην με βοηθάς? Χαζό είσαι κορίτσι. Σου είπα, μπες στην κρυψώνα που έχεις βρει. Εγώ είμαι μέσα στο σπίτι σου, να ξέρεις. Μόνο αυτό σου λέω. Μπρο, δεν μπορώ να σου... Είμαι μέσα στο σπίτι σου και έχει... Κάτσε, θα γίνω μικρή. Και εγώ μικρή είμαι, να ξέρεις. Απλά δείξε μου μέχρι που είσαι. Δεν μη σε νοιάζει που είμαι. Καλά, έτσι κάνει. Δεν είναι κρίμα να τη δω που είμαι.
Αχ, παιδιά, εγώ θα ξαπλώσω 5 λεπτά και όταν με βρει, τα λέμε μετά. Αλήθεια. Είσαι κάτω ή απάνω? Κάτω. Μόνο μία βοήθεια, παιδιά, μου έδωσε. Είναι πολύ δύσκολο. Κάτω. Κάτω, όμως δεν σου λέω. Είναι η μυστική μου αγαπημένη κυψώνα. Και το είχε κάνει και μια άλλη φίλη μας, αλλά δεν μπορώ να τη βρω στο YouTube. Οπότε, παιδιά, δεν σας δίνω YouTube της. Γιατί ούτε καν δεν την έχω. Αχ, παιδιά. 1,5 ώρα είχα στην καρέκλα, παιδιά. Δεν μπορούσα άλλο. Πού σκατάνεις πάει? Να βγω. Όχι. Να πάω να φτύσω. Όχι. Είσαι σπίτι μου ή σπίτι σου? Σπίτι σου είπα. Πόση ώρα που ψάχνω στο σπίτι σου? Α, καλά, είσαι το γκαγκά, παιδί. Συγγνώμη, παιδιά, γι' αυτό, αλλά είναι deep γκαγκά το κορίτσι. Deep γκαγκά. Νομίζω πως σε βρήκα. Νομίζω πως είσαι κοντά μου, δεν ξέρω. Ωραία, φυλάω. Είσαι τόσο χαζή. Ρε φίλε, έφτιαξε μια άλλη χαζή το σπίτι της. Άντε παράτα μας, κοπελιά. Που κορνάρς. Κορνάρς εδώ μεταξύ. Κορνάρ. Παιδιά, έχω βρει Περίμενε λίγα να σας. Ωραία. Κρύψου και πες μου να βγω. Σπίτι μου ή σπίτι σου θα κρυφτείς? Ναι, περίμενε. Α, δεν βοηθάμε όταν δυσκολευόμαστε, αλλά αυτό τώρα που κάνουμε δεν είναι δίκαιο, αλλά εντάξει. Ναι. Έτσι ρε παιδιά, πώς κάνετε έτσι? Θα πείτε, εντάξει ρε παιδιά, αυτό πώς κάνετε έτσι. Να μην βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Μόνο επειδή εγώ κρύφτηκα. Δεν θες να βοηθήσουμε. Ναι, μόνο. Οκ, δεν θα δούμε το από κάμερα. Λοιπόν, Χριστιανός. κάτσε να βρω κρυψώνα. Λοιπόν, βγες. Ωραία. Δεν θα με βρεις. Όταν λιώνω φύγω και πήρα skyboard. Skateboard. Μπρο, ξέρω... Μην έχεις δει τις κάμερες. Όχι. Άμα θες μπορείς να πας και να... Ρε, μια μπήκε μες στο σπίτι μου. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον πρόλαβα να τη σκοτώσω. Πάνω πιο νερό. Καλά, παιδιά, αυτή δεν σκοτώθηκε. Είναι ζαβή η κοπέλα. Μα την Παναγία είναι ζαβή αυτή η κοπέλα. Ρε φίλε, δεν μπορώ να ανέβω. Έχει 2 τέτοια. Θα σε βοηθήσω λίγο, είμαι κάτω στον όροφο. Α, οκ, άκυρο. Ξέρω που είσαι. Είμαι ανάμεσα σε 2 πόρτες. Θα μπω σε αυτή την πόρτα. Βρήκα που είσαι. Σε βλέπω εδώ μεταξύ. Δεν με έχεις βρει. Σε βλέπω. Σε βλέπω που είσαι, να ξέρεις. Μπορούσε... δεν νομίζω να είσαι έξω, γιατί έχω βγει έξω ήδη. Μπράβο, σε βλέπω. Να, πηδάς. Δεν πηδάω. Δεν ξέρω τι κατακάνεις. Τώρα έχεις πάει προς τα σαλόνι, αλλά εκεί δεν είμαι. Προς το σαλόνι. Κάθεσαι στο καναπέ, σκόθηκες και κλάνεις. Έλα! Ξέρω που είσαι! Ξέρω που είσαι!
σε βλέπω. Τώρα βγαίνεις έξω που εγώ εκεί δεν είμαι. Αν δεν είσαι στο σπίτι μου είσαι. Ναι, Ωραία. αφού σε βλέπω, μωρή. Είσαι χαζό. Ωραία. Σε βλέπω. Όχι, είσαι πολύ καλά. Όχι, τώρα έφυγες. Και καλά στα τσακίδια να πας. Ναι, τώρα δεν ξέρω που είσαι. Α, να. Όχι, όχι, όχι. Ξέρω που είσαι. Ναι. Και δεν θα με βρεις. Πού στο διάλο είσαι. Άιντε, επειδή κάτι ώρες είμαι προς το ψυγείο. Κάπου εκεί. Ωραία. Πάω να φιλήσω. Πάω να φιλήσω τον τοίχο. Ωραία, τραβαφύλατον. Ωραία. Κάτσε να πάω. Ξέρω που θα πάω, παιδιά, να κρυφτώ. Πήγα. Όχι, κρύβομαι. Παιδιά, εδώ που είμαι δεν θα με βρει. Έβγαλα στο σπίτι μου. Έλα, είσαι χαζό. Είσαι κλέφτρα. Είσαι κλέφτρα. Έβγαλα στο σπίτι μου. Είσαι κλέφτρα, όχι. Τώρα ξαναφτιάξ' το. Προκαταλάβεις το. Ξαναφτιάξ' το. Διάκ time. Διάξε time γίναμε πάλι. Φιλήξω τον τοίχο. Είσαι Το διάλο. Δεν είναι νωρά, πεινάσατε κατά πάνω. Είσαι χαζή για χαζή. Έχω κρυφτεί. Φουσούμιασα. Έχω κρυφτεί, παιδιά. Έχω κρυφτεί, παιδιά. Κατέρια! Σε ποιο σπίτι είσαι? Κάτι θα σε βρω. Να μην σε νοιάζει. Σ' ακούω κοντά μου να είσαι. Παιδιά, τα ποδιά μου τρέμουν να μην με βρει. Καλά. Πού σκατά έχεις πάει. Όντως, κοντά είναι. Κάτσε. Σ' ακούω πολύ κοντά. Παιδιά, αγχώνομαι. Να μην με βρει. Μετά θα κάνω άλλο σπίτι, παιδιά. Παιδιά, κι εγώ θα αλλάξω σπίτι. Το βάλα έτσι γρήγορα. Γιατί είναι σκατά το σπίτι μου. Ναι, και εμένα, παιδιά. Με βλέπεις, μωρή. Όχι. Στο καλό σου. Κάτσε. Περίμενε λίγο. Και στο κακό σου. Γιατί με βλέπει. Σε κόψιμο. Παιδιά, τώρα κρύφτηκα αλλού. Παιδιά, άλλαξα κρυψώνα. Με είδατε που πήγα. Δεν είναι δίκαιο. Και να αλλάζεις κι εσύ. Μα είναι να μην είναι δίκαιο να μην είναι. Όχι. Κυρώ, κάτσε. Δεν είναι δίκαιο να βοηθάμε. Μικρό κυρώ έτσι βγαίνει. Δεν είναι δίκαιο να βοηθάμε μόνο. Δίκαιο είναι να αλλάζει κρυψώνες. Οπότε ναι, μπορούμε να αλλάζουμε όσες φορές θέλουμε κρυψώνες. Είναι ποιος καίει. Οπότε δεν θα παίξω άλλο. Παιδιά, ψέματα λέει, θα παίζει ακόμα. Πώς κατά έχεις πάει, μωρή. Πήγαινε γκαράζ, μόνο αυτό σου λέω. Είναι γκαράζ και δωμάτιο. What the fuck! Άμα είσαι στο δικό μου σπίτι, είσαι χαζό. Το βρήκες.
Είσαι χαζό. Πήγαινε στο σπίτι σου, μωρέ. Τόση ώρα είσαι γκαγκάκι. Σου μοιάσα. Τουλάχιστον έκανα μπιπ. Σαν μπιπ. Πού είσαι, μωρή ηλίθεια? Μπες στο σπίτι σου. Ψάξε σε όλα το δωμάτιο και πάνω και Σπίτι μου είμαι. Ψάξε πάνω, μετά κάτω έλα. Ηλίθεια. Είσαι. Πάω να τα φλίξω το μεταξύ. Πήγε στο πέστη μου άλλα 2 και κλείνουμε. Πάω να κρυφτώ. Μωρή! Κάτσε μωρέ να βγω. Πήγαινε φίλα. Α, η άλλη το έβγαλε το σπίτι της. Καταρχάς να αλλάξουμε σπίτια. Α, ναι, εγώ αλλάζω τώρα Όχι σπίτι. τώρα, όχι ακόμα, μπρο μου. Τράβε στη στιγμή. Και η παιδιά θα κάνω. Εσύ άλλαξε. Εγώ Κάτσε. δεν μπορώ. Εγώ θα αλλάξω σε λίγο, παιδιά. Άιντε! Ρε παιδιά μου έχει κολλήσει αυτό το τραγούδι. Να βγω! Τι είναι αυτό πάλι? Σκάσε. Το κερί λέει έτσι, μωρέ. What the fuck, μπρο μου, δεν θα με βρεις ποτέ, έλα. Ωραία, έρχομαι. Σπίτι. Όχι ακόμα, μπρο, πας καλά, ηλίθεια. Ξέρω που έχεις κρυφτεί. Αν βλέπεις, έλα τώρα. Όχι, δεν βλέπω κάμερες. Θα κάνω παιδιά να κάτι λίγο. Παιδιά, ήρθαμε πάλι. Ψάχνω τώρα την κόρη μου. Θα σε βρω, ξέρω που είσαι. Δεν θα με βρεις ποτέ, κοριτσάκι μου. Θα σε βρω, ξέρω. Δεν έχω κοιτάξει παιδιά τις κάμερες. Γιατί είναι πολύ δύσκολη η κρυψώνα. Σκάσε λίγο. Επειδή είναι δύσκολη η κρυψώνα, δεν είμαι στο σπίτι μου. Δεν είσαι στο σπίτι σου. Ναι. Ξέρω που είσαι, ρε. Κολ. Ρε φίλε, δεν μπορώ να ούτε να πει. Δεν με αφήνει ούτε να μην πει. Δεν είναι κοκακόλα. Ρε ξέρω, στο χρηματοκιβώτιο μέσα είσαι. Παιδιά, άμα δει το βίντεο, άμα δεις κόλ μου το σπίτι, το βίντεο. Ρε φίλε. Ρε δεν μπορώ να ανέβω. Παιδιά, δεν μπορώ, μα την Παναγία. Παιδιά, πάω λίγο τουαλέτα και ξανάρχομαι. Καλά, η άλλη. Παιδιά, γύρισα. Ωραία φίλε. Μπράβο. Ωραία φίλε, παιδιά, δεν μπορώ να τα ανέβω. Δεν είμαι κύριο. Ακυρών, παιδιά. Σε λίγο αλλάζω και σπίτι. Τα παρατάω, μπορείς να βγεις. Έλα στην τουαλέτα. Άντε, αλλάζω σπίτι. Κάτσε, εγώ μπορώ. Ναι, μπορώ. Κάτσε να αλλάξω κι εγώ. Παιδιά, εγώ αλλάζω το δεύτερο μου σπίτι και εκείνη το τρίτο. Καλά, τι του συνάδει του. Εσύ τώρα τα φίλε. Παιδιά, και το κινητό μου και το tablet τα έχω και στην πρίζα εντωμεταξύ, παιδιά. Oh my god. Και εντωμεταξύ, παιδιά, πήγε μια να με κλέψει. Πόρε, ήθελα κι εγώ αυτό το σπίτι να κάνω που έχει και τσαγκουζάρα. Τσακουζάρα του. Πάω να φιλήσω, έλα,
φίλα. Τι να φίλησαι. Λέω. Α, καλά, είσαι τον τύπο που ζαβεί. Ρε! Σκάσε. Τι σου. Ρε, γιατί δεν μπορώ να μπω. Α, Γιατί έτσι γουστάρει. ωραία, μπήκα μέσα στο σπίτι πάνω. Δεν θα την κλέψω, παιδιά, δεν θα την κλέψω. Μην γράψετε όλοι στα σχόλια κλέψτε την και κλέψτε την. Παιδιά, ξέρω, εδώ θα κρυφτώ. Εδώ, παιδιά, φαίνεται και από κάτω το πάτωμα. Όχι, παιδιά, βρήκα που θα κρυφτώ. Όχι, χωρίς πλάκα. Μάγκα μου. Δεν μπορείς να με βρεις με τίποτα, μάγκα. Ω, υπάρχει διπλό εδώ πέρα. Εγώ θα πάω στο δεύτερο που είναι και το χρηματοκιβώτιο σε αυτό το σπίτι. Σε περιμένω να με βρεις. Παιδιά, πάω να φέρω κάτι και έρχομαι. Ό,τι είναι τώρα. Θέλω να πάω στο σπίτι μου. Κάτσε, εγώ άκουσα κάτι για τουαλέτες και τέτοια, αλλά δεν ξέρω. Τώρα δεν μπορώ να πω κάτι να μεγαλώσω. Όλοι λένε σ' αγαπώ κι όλοι λένε όχι θα. Ό,τι να είναι, παιδιά, Βγες. Δεν με βρίσκεις, δεν με βρίσκεις. Όσο και να... Έλα ρε φίλε, θα το ήξερε. Εγώ ήρθα εδώ στο χρηματοκιβώτιο και μπήκα εδώ και σε βρήκα. Εγώ να μην ήσουν στην τουαλέτα. Στην τουαλέτα ήμουν. Όντως. Ναι, η τουαλέτα είναι εδώ. Δεν πειράζει. Καλά, ένα λεπτό φτιάχνω μια τουρτίτσα. Παιδιά, δεν είναι δική μου τούρτα, μου την παραγγείλανε. Παιδιά, γατήσια τούρτα είναι. Εγώ έχω χρηστεί εντωμεταξύ. Και εγώ φυλάω στο σπίτι σου μέσα. Καλά. Παιδιά, όπου και να φυλάμε. Ωραία, βγαίνω από το σπίτι της Σκολ. Στο σπίτι μου ή στο σπίτι σου είσαι? Σε βλέπω. Σπίτι μου είσαι? Ξέρω πως είσαι. Αλλά πρώτη φορά φτιάχνω, παιδιά, αυτό το σπίτι. Αν και όχι, το έχω ξαναφτιάξει. Παιδιά, έχει το τσακούζι εδώ μεταξύ απ' έξω. Τουαλέτα είσαι. Όχι, ήμουνα, βγήκα. Στο σπίτι μου είσαι? Το σπίτι μου. Are you gay, bro? Παιδιά, επειδή δεν μπορώ να πάω στο σπίτι της κόλ μου, χρησιμοποιώ αυτό το πράγμα. Που είδατε μόλις τώρα να χρησιμοποιώ. Όχι. Απλά μεγαλώνεις και παίρνεις απλό. Are you gay, are you gay? Αλλά εγώ χρησιμοποιώ αυτό, βαριέμαι. Νομίζω ξέρω που. Ξέρω που είσαι, στο πάνω όροφο. Έχω φύγει να ξέρεις από την τουαλέτα. Το ξέρω. Να σου κλέψω το σπίτι μία. Μπρο, σε βλέπω. Είσαι από κάτω μου. Ξέρω που είσαι, ρε μπρο. Ρε μπρο μου. Είμαι ανάμεσα στο μπάνιο. Α, καλά, μπήκαμε στο μπάνιο σου εντωμεταξύ εγώ. Μπρο, θέλω να σε κλέψω, δεν μπορώ. Άντε, κάλε. Έρχομαι, παιδιά. Γύρισα, παιδιά μου. Ρε Κάι, πώς στο διάλογο είναι η κοπέλια. Άντε, χες. Θα την κλέψω, μα την Παναγία μου, έχεις πέσει τα νεύρα. Είμαι κάτω. Άλλαξε ξυψώνω. Ωραία, θα σε σκοτώσω.
Βρω με σπαθί εντωμεταξύ εγώ. Εντωμεταξύ εγώ με σπαθί είμαι. Κάτσε να πάρω ένα μπουσκέτο. Έκλεισε το κινητό μου μπαταρία. Ναι, παιδιά. Ακούς? Παιδιά, κλείσε το κινητό μου μπαταρία, να ξέρετε. Δεν μιλάμε, θα τη στέλνουμε μηνύματα. Κάτσε, παιδιά, κόλλησα. Κάτσε να τη στείλω ένα μήνυμα. Έκλεισε το τηλέφωνο, το τάμπλετ. Έχω δύο τηλέφωνα. One minute. Όχι, παιδιά, άκυρο. Πάμε να την ξαναπάρουμε. Έχω 2% πήγε τώρα. Οπότε, παιδιά, πάμε, ανοίγουμε το τάμπλετ. Ξαναπαίρνω την call μου. Ναι, παιδιά, δεν ανοίγει τώρα. Ωραία, παιδιά, άκυρο, δεν τις γράφω. Θα την πάρω πάλι κλείσει, παιδιά. Σε βρήκα. Παιδιά, μία ώρα έχει να ανοίξει το τάπ. Παιδιά, την έχω βρει, απλά δεν μπορώ να περάσω από εκεί που είναι. Παιδιά, τώρα βρήκα... φίλε. Φίλε, μα την Παναγία. Μπορώ, παιδιά, τώρα να παιδιά, μα την Παναγία δεν μπορώ να περπατήσω. Ωραία, παιδιά, πάμε πάλι. Περπατάμε πάλι. Ρε, παιδιά, να μην σταματά. Α, ωραία, εντάξει. Κάπου εδώ είναι το τέτοιο το τηλεχείλ. Παιδιά, ακόμα ανοίγει το κινητό μου. Τάμπλετ κινητό, επειδή, παιδιά, είχα τότε τάμπλετ. Και ναι, απόκτησε κινητό. Ρε, παιδιά, τώρα... Ναι, έχω βρει την call μου. Παιδιά, την έχω βρει. Θα της γράψω, σε βρήκα. Σταμάτα να κρύβεσαι. Έκλεισε το κινητό μου μπαταρία. Ναι, καλά λέω, το κινητό. Ναι, θα την πάρω, παιδιά, τώρα κλείσω να της το πω ότι την βρήκα. Να σταματάει να κρύβεται. Πάω να τη στείλω. Όχι να τη στείλω, να την... Παιδιά,